Δεν ξαναγίνει. Δεν παίζει, παιδιά, πουθενά. Βούτυξε και το έπιαξε με το χέρι, παιδιά. Με το χέρι τώρα, επιτόπου είναι. Δεν παίζει, ρε μαλάκα. Επιτόπου, λάμπρα, κάτω με το χέρι. Ωραίος, 1,5 κιλό, ωραίος είναι. Ωραίος είναι, βρακάς. Ωραίος είναι, φίλε. Ωραίος είναι, φίλε. Για τώρα πάμε. Δεν παίζει, φίλε, δεν παίζει αυτό που έκανες. Παιδιά, κοιτάξτε. Βούτυξε από εδώ πέρα βλέπετε εδώ τα σκοινιά. Κατέβηκε κάτω. Να η θάλασσα και το έπιασε με το χέρι. Ωραία, μαλάκα. Μαλάκα, άξε ρε, μα τέτοιο κρύο, ρε μαλάκα. Δεν κάνει ξενικά κρύο, εκείνος διάδειξε το λίγο κλίτσι. Μαλάκα. Το άρπαξε που είσαι, μαλάκα τόση ώρα, έτσι. Γάματα. Και δούμε που έχει αρπάξει, ωραία, μου έχει πέσει σε λαγκιά. Με ξύ τηλέφωνο είναι αυτό τώρα. Λύσαξε. Λύσαξε ρε μαλάκα. Δεν έτρωγε τον μπουρδέλο, δεν έτρωγε. Να το, στο δάχτυλόσπυρη. Την έχει φάει τη μικρή. Ναι, τι θα την κάνει, ρε. Έλα, άξιζε το κρύο που φάγαμε. Άξιζε, φίλε, άξιζε. Αυτό ήταν, παιδιά, το λαβράκι με ελεύθερο. Γαμιόλι, ήθελες να φας, Σε τσίπησα! Ναι. Έλα, παιδιά, stop το βίντεο να ακολουθήσουν φωτογραφίες τώρα.